Ποιο είναι το χαρακτηριστικό της κλειστής δείξης? Ωραία. Άρα το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι αυτό. Έχει νόημα να δω την κεντρική σχέση. Πάνω να σχηματίσουμε έναν κατά την άποψή μας κεντρικό τομέα που να έχει το φυσιολογικό μέγεθος, το κλασικό, πλητίνει και κάτω, έτσι ώστε να αποκαταστήσουμε την κεντρική σχέση που να συμπίπτει με τη μέγιστη συναρμογή ενός δοντιού στη σωστή κατακόρυφη διάσταση για να πάρουμε κέρδο από το εργαστήριο. Ξαναλέω και ασκούρασε. Το πρωτόκολλο που είπα στην αρχή, ίσως τότε δεν τα καταλάβατε τι είπα, είναι ένας μονόδρομος ο οποίος σου λύνει όλα τα προβλήματα. Αρκεί να σκεφτείς αυτά τα 5 πράγματα τα οποία θέλεις να αποκαταστήσεις. Δεν χαρικές οδοστοιχίες, δεν την βρήκα πουθενά, εγώ την σκέφτηκα. Αφού φτάσουμε στην επιθυμητή κατακόρυφη διάσταση, τα τροχίζουμε λίγο, να τα δώσουμε ένα σχήμα, να μπορεί το εργαστήριο να μας καιρώσει ομοιόμορφα τα υπόλοιπα δόντια. Κοιτάξτε πόσο συνδρομή βέβαια, να και κατευθείαν στο στόμα, και αυτός με αυτό το μικρό δείγμα είδε ότι το στόμα του σηκώθηκε, η ρητίδα αυτή άρχισε να φεύγει, τα χείλη του στέφονται καλά και είπε φτιάξε ό,τι θέλεις. Λοιπόν, και θα έρθουν μέρες, θα τις συναντήσετε εσείς, που θα είναι πολύ καλύτερες. Εγώ πιστεύω, το πιστεύω αυτό. Αφού όλα του Πιτσαρόπουλου. Και μόσχημα και μόσχημα συνδετικού ιστού κλπ. Μπορώ να σας δείξω, αν θέλετε στο τέλος, όσοι θέλετε, να δούμε κανένα χειρουργικό περιστατικό και να μετράμε μήπως χάλασαν, μήπως θέλουν να συγκλίνουν, μήπως θέλουν αντικατάσταση, να το καίρουμε όλα αυτά. Και βέβαια όταν τέτοιες καταστάσεις τραβάνε σε μάκρος χρόνου και έχουμε βάλει το κέρωμα στο στόμα και το έχουμε τροποποιήσει, μα με ρητίνη, να το κάνουμε εξισορρόπηση, καλό είναι να παίρνουμε από εκεί και να το κρατάμε. Είναι γνωστή για να φτιάξουμε τα κάτω τα δόντια. Το κόντρα, το τόξο, στα κάτω λειτουργήσαμε χωρίς εφητεύματα και στα πάνω βάλαμε εφητεύματα. Όπως σας είπα, η διαδικασία δεν αλλάζει. Αν θέλεις, Κωνσταντίνε, δείξε το τελικό αποτέλεσμα, να μην κουράζουμε τους συναδέλφους. Αυτά είναι τα κάτω, τα προσωρινά πάνω, δεν ξέρω αν στο βίντεο. Κόρυφη διάσταση, ο κόδωνος εκτός κεντρικής, το μυϊκό στοιχείο σε μόνιμη ισομετρική συστολή. Εάν καθοδηγήσουμε την γνάθο στην κεντρική και σηκώσουμε το ύψος, δύο σύρματα ευθιασμού, θα καταλήξει το περιστατικό πάρα πολύ σύντομα έτσι. Εμάς δεν μας αφορά η ορθοδική σε αυτή τη φάση. Σας το αναφέρω μόνο γιατί εγώ αυτές τις οδηγίες δίνω όταν έχω τέτοιους τρόπους. Πόσο καιρό δεν μένει έτσι? 12 μήνες παραπάνω δεν πάει. Πώς τρώει? Όπως το βλέπεις. Όπως το βλέπεις. Βάζει δηλαδή δύο στόπ πίσω οι αλλονομερές υλικών και το παιδί πατάει εκεί, σηκώνεται και επειδή δεν μπορεί να στηρίξει τη γνάθο, αρχίζει να χρησιμοποιεί τη γλώσσα. Δηλαδή η γλώσσα σπρώχνει τα πάνω δόντια και γυρίζει τρίτη τάξη και γίνεται πρώτη. Ζατζάκης Βασίλης. Που να κάνουμε είναι τι? Να αλλάξουμε την κλίση των πάνω δοντιών και την κλίση των κάτω. Αν τούτο δεν είναι εφικτό, θα αλλάξουμε τη μία γνάθο ανάλογα τι θα πληρώσει ο ασθενής. Βέβαια, για να προκύψει αυτή η κατάσταση και πάλι η φωτογραφία που σας είπα με τον αποδεκτό ή μη αποδεκτό πρόσθετο είναι στο ιατρό μου και τη βλέπω γιατί δεν έχω και πολύ μυαλό να θυμάμαι τώρα. Πάμε. Καθώς εξελίσσει το περιστατικό, εάν το τόξο το σπίτι του δημιουργεί πάρα πολύ ψηλά στα πίσω. Οπότε σε αυτή δείξη. Η θεραπεία ορθοδοντική και προσθετική. Για να δούμε την ορθοδοντική τι θα κάνει. Ποια είναι η δυσλειτουργία της ανοιχτής δείξης?
κατάπιση με προσοχή. Πού θα πατήσει ο άνθρωπος? Έναν πρώτα επιλεκτικό τροχισμό, να βρούμε 3-4 επαφές δεξιά, αριστερά, σταθερές, ώστε να κλείνει το στόμα εκεί. Μπαίνουν τα σύρματα, τα αγγείλια και οδηγίες κατάποσης με οδοντική στήριξη της ναύου, ασκήσεις καθημερινές. Το σκελετικό πρόβλημα πώς το ξεπερνάμε? Το σκελετικό πρόβλημα, αν είναι σε παιδί, δεν μπορώ να σας απαντήσω. Δεν ξέρω, δεν ασχολούμαι με παιδιά, δεν ξέρω ούτε πώς αναπτύξω ευθιασμού και το τελικό αποτέλεσμα με την ορθοδική. Αλλά μην με ρωτάτε, ορθοδική δεν κάνει. Οδηγίες, εγώ δίνω πώς θα δουλέψουν το στόμα. Πάμε. Και λέμε ότι ορίστε. Τι εννοείται? Πώς? Λασιποθεραπεία. Ψεύτικη θεραπεία. Μετατοπίζουμε τα δόντια, όχι την άφο. Με την προσθετική το εγχείρημα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Η πρώτη τάξη πρέπει να μειώσουμε την κατακόρυφη διάσταση. Πρώτη τάξη και ανοιχτή δείξη. Στη δεύτερη και τρίτη τάξη επιπλέον θα πρέπει να αλλάξουμε και την κλίση. Δύο αδερφών, έτσι, καταλαβαίνετε. Και αυτή να είναι θεμιονυκτικά, γιατί την άλλη την είχαμε φτιάξει τα δόντια εκεί, είχε γίνει ωραία. Αυτή είχε αυτό το πρόβλημα και ήταν σαν λαγουδάκι. Δεν την απασχολούσαν οι κολοκέφαλοι και όλα αυτά, την γλωσσοδυνία αυτή είχε. Αλλά όσο το αισθητικό αποτέλεσμα για να συναγωνίζει τη συμφαδική ήρθε σε εμάς. Εμείς πήγαμε κατευθείαν, επιτρέψτε μου να το πω, η εμπειρία μας είναι αρκετή, κατευθείαν ούτε καταγραφές ούτε τίποτα και κάνω εξορρόπηση. Εδώ έφαγε ένεση και οδοντικές θεραπείες, κάτι είπαμε το πρωί. Άμα χρειαστεί ένεση, οδοντική θεραπεία και κόβω. Ήξερα όμως ότι το στόμα μπορώ να το φέρω. Το σωστό είναι όμως να καταγράψουμε την κεντρική σχέση, να πάμε στον ορθοτήρα, να κάνουμε εκεί την εξισορρόπηση και αν δούμε το στόμα το φέρουμε, να πάμε στο στόμα. Αφήστε την ταρζανιά αυτή. Έτσι. Αυτό είναι το σωστό. Βήμα-βήμα λοιπόν άρχισε να προχωράμε. Κάθε χτύπημα σας δείχνω τις επαφές. Και κάποια στιγμή έφτασα σχεδόν το στόμα να κλείσει. Εκεί λοιπόν δεν μπορούσα να πάω άλλο και έπρεπε να ζητήσω τη βοήθεια του εργαστηρίου να μου δώσει ένα κέρμα και θα μου πούσκωνε, όπως σας είπα, τη υπερόηση που φάνηκε στον άνω. Διότι πάνω ήθελε να δουλέψουμε. Σε εμάς ήρθε να αλλάξει τις στεφάνες που είχε εκεί. Εμείς της μιλήσαμε για το πρόβλημά της και τότε έβγαλε τα ισόψυχά της. Είχε κι άλλο πρόβλημα. Έφυγε στη Γερμανία. Ναι, πήγε εκεί και συνάδελφες τώρα πια είναι πιο ωραία. Όλα γίνανε στεφάνες. Να σας πω, σας ρωτήσω, Και μετά την προβολή στην εφάρμοση. Εδώ απέναντι την Μάγοντα. Εκτός προκόμφιο είναι. Ναι, δεύτερο. Και κάτω. Κάτω. Τίποτα. Τίποτα. Τίποτα κάνει. Πάμε να δούμε ένα άλλο περιστατικό πάλι. και άνοιξε και λίγο το τόξο. Φαίνεται λίγο πιο... Δεν έχει τίποτα. Και έκλεισε το στόμα της. Και φτάσαμε